Γεια σας! Ένα φυτό το οποίο φημίζεται για τις θεραπευτικές και καταπραγητικές του ιδιότητες είναι η αλόη. Είναι πασίγνωστη για τις χρήσεις της που δεν έχουν τελειωμού. Μειώνει συνολικά τη φλεγμονή στο πρόσωπο, καθώς και αυξάνει την ελαστικότητα με την πάροδο του χρόνου. Είναι ένα εξαιρετικό προϊόν για τα πολύ ευαίσθητα δέρματα, καθώς οι βιταμίνες που περιέχει, όπως ΣΕ και καροτίνη Β, βοηθούν στην ανανέωση και την ομορφιά του προσώπου. Είναι ένα δημοφιλές συστατικό που περιέχουν τα καλλιτικά μας προϊόντα. Αν σας αρέσει αυτό που ακούσατε, κάντε like, καθώς και εγγραφή. Μοιραστείτε το με φίλους σας. Γεια σας και θα τα ξαναπούμε. Να πας.